Ο καλός μας άνθρωπος, ο Θανάσης Βέγκος, έφυγε σήμερα από τη ζωή σε ηλικία 84 ετών μετά από μακρά νοσηλεία στο νοσοκομείο. Η είδηση του θανάτου του προκάλεσε πανελλήνια συγκίνηση. Ο Θανάσης Βέγκος ήταν ένας από τους τελευταίους μεγάλους του ελληνικού κινηματογράφου. Σεμνός και διακριτικός, έζησε μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας και αγαπήθηκε πολύ για το ταλέντο του, αλλά κυρίως για το ήθος και την ευγένειά του. Αγωνίστηκε μέχρι και την τελευταία στιγμή, όπως αγωνιζόταν πάντα στη ζωή του. Το έλεγε η ψυχούλα του, μα η μάχη για τον καλό μας άνθρωπο ήταν άνηση. Ακρόπολη έχει και η Θεσσαλονίκη. Ρε πατριώτη, με συγχωρείς. Κατά πού πέφτει ο Λευκός Πύργος? Αν δεν κάνω λάθος, στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη? Γιατί εδώ τι είναι? Αθήνα. Πώς το έπες αυτό, αντίχριστε? Αθήνα! Ο Θανάσης Βέγκος έφυγε σε ηλικία 84 ετών στις 7 σήμερα το πρωί. Νοσηλευόταν από τον Δεκέμβριο στην εντατική του Ερυθρού Σταυρού, ύστερα από εγκεφαλικό αιμάτωμα που υπέστη μέσα στο σπίτι του. Βρίσκομαι εκτός σχεδίου πόλεως και αναφέρω κρυπτογραφικώς ότι Σπίνος και Καθαρίνα έχουν φωλιάσει στις 47 χιλιόμετρων εθνικής οδού. Υπάρχει και ένα τούνελ εκεί. Μια στιγμή αλλάχτε κώδικα διότι παρακολουθούμε. Να απαλλαγώ από το βλέμμα του Βούδα. Έρχομαι! Παντρευόμαστε ή σκοτωνόμαστε! Η περιπέτεια με την υγεία του Θανάση Βέγκου ξεκίνησε τον Οκτώβριο του 2010 όταν υποβλήθηκε σε λεπτή χειρουργική επέμβαση στο κεφάλι στην Πανεπιστημιακή Κλινική του Ρείου στην Πάτρα. Ακόμα και στην πιο δύσκολη μάχη της ζωής του, ο Θανάσης Βέγκος παρέμενε σεμνός και διακριτικός όπως ακριβώς έζησε. Όλα είναι ατμός. Ορίστε, εκτός από τον έρωτα. Ατμός. Και διαλύονται. Έτσι. Το χρήμα είναι ατμός και φεύγει. Η δόξα είναι ατμός και πάει. Όχι. Δεν είναι τίποτα, περαστικός είμαι. Τι συμβαίνει? Θα σας εξηγήσω ο επόμενος. Δεν περάσατε από την τράπεζα. Θα περάσω. Δεν περάσατε από την εφορία. Θα περάσω. Δεν περάσατε από το μνήμα. Θα περάσω. Θα περάσω. Ο Θανάσης Βέγκος έφυγε αφήνοντας κληρονομιά στον ελληνικό κινηματογράφο 126 ταινίες. Για τις νεότερες γενιές θα αποτελεί πάντα πρότυπο ταλέντου, σεμνότητας και ταπεινότητας. Μια ζωή στο τρέξιμο. Αυτή ήταν μια από τις πιο χαρακτηριστικές κινηματογραφικές φιγούρες που έφτιαξε με το ταλέντο του ο Θανάσης Βέγκος. Άνθρωπος της βιοπάλης και φτωχός με πλούσια αισθήματα, ο Βέγκος της μεγάλης οθόνης ταυτίστηκε με μια ολόκληρη εποχή. Να θυμηθούμε λοιπόν τι έλεγε ο ίδιος για τους ρόλους του. Εσείς τι θέλετε? Θα ήθελα μια τούρτα για το σπίτι μου. Δεν πειράζει, θα τη φας εδώ μαζί μας. Ήταν φτιαγμένος από ένα ιδιαίτερο χαρμάνι γέλιου, δράματος και αισθηματικότητας. Ήταν ο καλός μας άνθρωπος, ο δικός μας άνθρωπος, ο τίμιος και υπερήφανος δρομιός που στα μελαγχολικά ρητιδιασμένα μάτια του ξεχύλιζε όλη η ζωή και ο αγώνας του φτωχού Έλληνα για επιβίωση. Στο τρόλι σε βάζουμε τσάμπα. Ποτέ. Δώσ' μου να δεις τα κούλια του τρόλι. Κι άλλο. Και να θυμάσαι, 5 μου χρωστάς με αυτό. Εσύ να το θυμάσαι γιατί εγώ με ξεκασκάρει. Ο Θανάσης Βέγκος ήταν ο άνθρωπος που μετέτρεψε την κατεργαριά σε αισθητική. Ο ξυπόλυτος φουκαράς που απάλυνε την πείνα και την ανέχεια του κόσμου με το γέλιο του. Ο Έλληνας που αντιστάθηκε στον κατακτητή. Σπούδασε γιος στο Μόναχο, μακριά στη Γερμανία. Θανάσης Καραθανάσης, ενοικιάσεις ποδηλάτων, μοτοποδηλάτων και βεσπών. Επιστήμων κλιβαράς συμβεβλημένος με την άμεσον δράση, διαδιαρρήξη οικειών συμφώνω στον νόμο. Πρώην ποδηλατιστής, δεκαθλητής και πρωταθλητής. Εγώ ποτέ δεν μπορούσα να λειτουργήσω σαν ηθοποιός, να βγάλω αστείο όταν ήμουν βολεμένος, όταν είχα κάποια λεφτά. Στον πραστόρων η σχολή είναι χρήσιμη φωνή κι οι καλοί της μαθητές δεν σε κουράζονται ποτέ. Ο πατέρας γεννήθηκε το 1927 στο Νεοφάλιρο, φτώχεια και δυστυχία τότε. Αφού είναι ναι, γιατί λες
Σκάψω το μεταφράζω. Ο Θανάσης Βέγκος ανέβηκε για πρώτη φορά στη σκηνή ύστερα από την οριμία του με τον Νίκο Κούντουρο στα δύσκολα χρόνια της Μακρονήσου. Καλοί μου άνθρωποι, μάτια δεν έχουμε, μάτια. Πολύ γρήγορα γεννιέται ο λαϊκός ήρωας του Βου, ο γνήσιος, τρυφερός και άκακος ανθρωπάκος που προσπαθεί να ξεφύγει από τη μιζέρια, τη φτώχεια και την αφάνεια για να αγαπηθεί στο τέλος από τον απλό Έλληνα αλλά και από όλους τους κορυφαίους ανθρώπους του κινηματογράφου που δούλεψαν μαζί του. Τέτοια προσπάθεια που κατέβαλα στο γύρισμα αυτών των ταινιών. Τι σχεδιασμένο, όχι, μου ήρθε να περάσω μέσα από το τζάμι. 4 χιλιοστά τζάμι, τι μου λες τώρα, 4 χιλιοστά τζάμι. Και πώς δεν κόβει, κύριε. Γιατί άμα περάσουμε ταχύτητα δεν γίνεται τίποτα. Τέλος, με τις υγείες σας. Το ίδιο ακριβώς ένα ξύρισμα είχα κάνει στο Μαγιανόπουλο, το καταπληκτικό αυτό ξύρισμα. Έλεγα γι' αυτό χαμαρώνω. Μπράβο Θανάση, είσαι ασύλληπτο ξηρέφι. Δεν έχω σχόλη και γιορτή, δεν έχω αρχεία. Αυτό με τη Βέσπα σου λέω, στην Καβάλας αυτό το πράγμα έγινε 35 φορές. Ξέρεις από Βέσπα. Σκοτώθηκα τρελό. Τελευταίος κρίκος μιας αλυσίδας λαμπρών κομικών του ελληνικού κινηματογράφου, ο Θανάσης Βέγκος δεν δίσταζε να γυρίζει όλες τις επικίνδυνες σκηνές μόνος του, αλλά και να αναλαμβάνει το οικονομικό κόστος κάθε παραγωγής, έστω και αν αυτό σήμαινε την καταστροφή του. 13 θεατές και ήταν 20 κλητήρες, δικαστικοί κλητήρες, που περίμεναν να αρπάξουν την ίσπραξη μόλις τελειώσει η παράσταση. 3 νοματέοι είμαστε. Δώσα από 2 εκατοστάρικα, τελειώνουμε. Τι να σας δώσω λέει από 2 εκατοστάρικα, δηλαδή 2, 3, 6, 600 δραχμές για μισή ώρα. Στην ώρα 1200 δραχμές. Δηλαδή στο 8ωρο 8.200, 9.600. Και έτσι κάνετε 2-3 ώρες υπερορία, να τις 12.000 δραχμές την ημέρα. Το μήνα δηλαδή, το μήνα 3-12-36, 360.000 δραχμές το μήνα. Και την τρεμιλία είναι εκατομμύριο. Τα βγάζει ρε αυτά τα λεφτά ο Νάσης Τρεβαγγέλη. Τα χάσε τα λεφτά του. Δεν νομίζω ότι έβαλε μυαλό. Αν πάλι τώρα θα είχε λεφτά, πάλι ταινίες θα έκανε. Για ένα πράγμα όμως σας διαβεβαιώ, ότι στη γαλέρα της ζωής μου τράβηξα άγριο κουπί. Τώρα, από στα περισσότερα ιερά τέρατα του ελληνικού κινηματογράφου, ο Βέγκος δεν αποφύτησε από κάποια δραματική σχολή. Αρχικά έπιασε δουλειά ως φροντιστής σε στούντιο για να συντηρήσει την οικογένειά του. Γρήγορα όμως μπήκε μπροστά από την κάμερα με μικρούς ρόλους στην αρχή και η συνέχεια είναι σε όλους μας γνωστή. Ο Θανάσης Βέγκος γεννήθηκε στον Πειραιά στο Νέο Φάληρο το 1927. Ο πατέρας του ήταν δημόσιος υπάλληλος, αλλά μετά τον πόλεμο, εξαιτίας των πολιτικών του φρονημάτων, έμεινε χωρίς δουλειά. Από νωρίς ο Θανάσης απέδειξε ότι και στην προσωπική του ζωή έτρεχε πολύ. Στην οικογένειά του έκανε μικροθελήματα στη γειτονιά και δούλευε σε μονάδες επεξεργασίας δερμάτων. Δούλευε ως φροντιστής στα πλατό και σύντομα πήρε μικρούς ρόλους. Το πηγαίο ταλέντο του άνοιξε το δρόμο για μια τεράστια καριέρα. Ο τρόπος που εκφράζεται ο Βέγκος είναι μια ευλογία Θεού. Και εφόσον δεν έχουμε χειροπέδες, κάνε μου τη χάρη και σταύρωσε τα χέρια σου. Μάλιστα, ορίστε. Ναι, όχι έτσι πίσω. Α, σαν τον Αθανάσιο Διάκο, το ξέρω, τον παίζαμε στο σχολείο, έτσι θες. Έπαιξε δίπλα στην Αλίκη Βουγιουκλάκη, το Λάμπρο Κωνσταντάρα, το Διονύση Παπαγιανόπουλο, στις ταινίες «Θα σε κάνω Βασίλισσα», «Μανταλένα», «Η Λίζα και οι άλλοι». Το χάσαμε το κορίτσι μας, κύριε Γαβρίλογλου. Το χάσαμε μέσα από τα μάτια μας. Καλά, και εσύ που τον έχεις στο νου σου, κύριε Βαλδί. Που είχα το νου μου, στο κορίτσι μας. Αλλά σε μια στιγμή ώσπου να κάνω έτσι, έγινε καπνός. Με τη Μελίνα Μερκούρη στο Ποτέ την Κυριακή. Αξέχαστη ήταν και η συνεργασία του με τον Κώστα Χατζηχρήστο στην ταινία Ηλίας του 16ου. Και παράδοσε τον εκάτω στο δεσμοφύλακα. Άντε, γεια. Ευχαρίστως. Στην οξάπορτα. Πολύ ευχαρίστως. Μην τον παράς. Ξέρεις τι ξύλο θέλει αυτός, κύριε Παστινό μου. Ξέρεις τι ξύλο θέλει αυτός. Σου είπα. Μην τον παράς. Άσε με και ξέρω εγώ τι κάνω, κύριε Παστινό μου. Θες και διάρρηξη να κάνεις, Μπρος. Όπου θες και διάρρηξη.
Μπρος, τρέχα να αρχίσω να τρέχω κι εγώ. Μπρος. Σιγά σιγά αναπτύσσει τον ιδιαίτερο κωμικό κινηματογραφικό του τύπο, τον νευρικό αικίνητο φουκαρά που τον κάνει αναγνωρίσιμο και πολύ αγαπητό στους πάντες. Η Αφροδίτη της Μήλου και ο Ερμής του Πραξιτέλους. Το 1965 δημιουργεί τη δική του εταιρεία παραγωγής που δυστυχώς ήταν η μεγάλη του οικονομική καταστροφή. Σύμφωνα με τους κριτικούς δίνει τις καλύτερες ταινίες του, όπως Φανερός Πράκτορ 000, Τρελός Παλαβός και Βέγκος και Ποιος Θανάσης. Ταινίες σταθμός για το σουρεαλιστικό χιούμορ και τον αυτοσχεδιασμό. Κύριε καθηγητά μου, τι να σου πω, είσαι πολύ μεγάλη μάρκα και δεν σου φέρεται. Βοήθησε πολλούς ηθοποιούς μεγαλύτερης ηλικίας που εμπλούτιζαν τις ταινίες του με χαρακτήρες που γίνονταν μόδα, όπως η Ταϊγέτη. Βρήκαμε πολλούς νεαρούς 18 ετών, εγγόνια του δηλαδή, που ξέρουν όλες του τις ταινίες. Η τελευταία του κινηματογραφική εμφάνιση ήταν το 2009, στην ταινία του Παντελή Βούλγαρη, Ψυχή βαθιά. Θα το θυμόμαστε όλοι.